Εδώ και πολύ καιρό διαβάζω τα σχόλιά σας κάτω από τα βίντεο και λαμβάνω συνεχώς μηνύματα από φίλους του καναλιού που ζητάτε επίμονα το ίδιο πράγμα. Μια ανάλυση για το Κυριάκο Μητσοτάκη και τα πεπραγμένα της κυβέρνησής του. Πειρασμός, μεγάλος πειρασμός. Η αλήθεια είναι πως περίμενα την κατάλληλη στιγμή. Δεν ήθελα να κάνω ένα βίντεο αρπακόλα, αλλά μια ολοκληρωμένη ανασκόπηση, αλλά δεν βαριέσαι. Δεν μπορώ να πω όχι στον πειρασμό. Σήμερα λοιπόν, ανταποκρινόμενος στο δικό σας αίτημα, θα ξύσουμε αυτή την πληγή. Θα αφήσουμε στην άκρη την επικοινωνία και θα εστιάσουμε στην ουσία. Από το πώς φτάσαμε εδώ μέχρι τα σκάνδαλα που σημάδεψαν αυτή την πορεία. Γνωρίζοντας φυσικά ότι θα δυσαρεστήσω πολλούς και θα μου τα σώρουν στα σχόλια για τα καλά, αλλά είπαμε, εδώ θα τα λέμε όλα, δίχως μάσκες και θα μιλάμε για όλους. Όποιος δεν αντέχει την κριτική, ας μην δει αυτό το βίντεο καλύτερα, γιατί μόνο ο φασισμός επιτίθεται στην κριτική και όχι η δημοκρατία. Θέλω να σας πάω λίγο πίσω, στο καλοκαίρι του 2019. Και γιατί τότε? Ας το ξεκινήσουμε σωστά τουλάχιστον. Η Ελλάδα το καλοκαίρι του 2019 ήταν που γύριζε σελίδα, ή τουλάχιστον αυτό ήθελα να πιστέψουμε. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο γόνος μια από τις ισχυρότερες πολιτικές δυναστείες της χώρας και πιο πλούσιες, αναλάβανε την πρωθυπουργία. Το αφήγημά του ήταν προσεκτικά χτισμένο από ακριβοπληρωμένους επικοινωνιολόγους. Ο φιλελεύθερος μεταρρυθμιστής, ο Μωυσής, ο τεχνοκράτης που θα έφερνε την κανονικότητα μετά τα χρόνια της κρίσης και του λαϊκισμού. Υποσχέθηκε λιγότερους φόρους, περισσότερες δουλειές, υποσχέθηκε και ασφάλεια. Εδώ ήμασταν, δεν ήμασταν σε κάποια άλλη χώρα, τα θυμόμαστε. Λοιπόν, πέρασαν χρόνια από τότε και σήμερα πίσω από τη γυαλιστερή βιτρίνα του μάρκετινγκ η πραγματικότητα είναι εφιαλτικά διαφορετική. Η διακυβέρνηση Μητσοτάκη δεν αποδείχθηκε μια φιλελεύθερη ευρωπαϊκή στροφή. Αποδείχθηκε ένα στιγνό, συγκεντρωτικό καθεστώς που εργαλειοποίησε τους θεσμούς, διεύρωσε το κράτος δικαίου και δημιούργησε ένα δίκτυο προστασίας για τους ημετέρους. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα αφήσουμε στην άκρη τα δελτία τύπου της κυβέρνησης. Θα αναλύσουμε πώς το λεγόμενο επιτελικό κράτος μετατράπηκε σε μηχανισμό συγκάλυψης σκανδάλων. Από τις υποκλοπές και τη λίστα Πέτσα μέχρι και το έγκλημα των τεμπών, ακόμη και για την ακρίβεια θα μιλήσουμε. Αυτό το βίντεο είναι η ανατομία της εποχής Μητσοτάκη. Η πρώτη πράξη του Κυριάκου Μητσοτάκη μόλις ανέλαβε την εξουσία δεν ήταν κάποια οικονομική μεταρρύθμιση, δεν ήταν κάτι το συναρπαστικό που έκανε, αλλά ήταν η υπαγωγή της ΕΥΠ, της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, και της ΕΡΤ απευθείας στο γραφείο του Πρωθυπουργού. Τότε λίγοι κατάλαβαν τη σημασία αυτής της κίνησης. Τώρα πλέον ξέρουμε. Ήταν η θεμελίωση του απόλυτου ελέγχου. Το επιτελικό κράτος αποδείχτηκε ένα κλειστό σύστημα εξουσίας γύρω από το Μαξίμου, όπου μια δράκα μετακλητών και συμβούλων αποφασίζει για τα πάντα, παρακάμπτοντας τους υπουργούς και τη διαφάνεια. Αλλά για να λειτουργήσει αυτό το σύστημα χωρίς αντιδράσεις χρειαζόταν σιωπή.
Εδώ έρχεται, αν τη θυμόσαστε, η περιβόητη λίστα Πέτσα. Με το πρόσχημα της πανδημίας COVID, εκατομμύρια ευρώ μοιράστηκαν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης χωρίς διαφανή κριτήρια. Ιστοσελίδες ανύπαρκτες πήραν χρήματα, ενώ άλλα μέσα που ασκούσαν κριτική αποκλείστηκαν. Το αποτέλεσμα, η Ελλάδα κατρακύλησε στην 107η θέση παγκοσμίως στην ελευθερία του τύπου, πολύ πιο κάτω από χώρες του τρίτου κόσμου. Η ενημέρωση έγινε προπαγάνδα. Κάθε κριτική, ακόμη και σήμερα, απέναντι στην κυβέρνηση και στο Μητσοτάκη, βαφτίζεται μιζέρια ή τοξικότητα. Οι δημοσιογράφοι που ερευνούν σκάνδαλα στοχοποιούνται ως εχθροί της πατρίδας. Ο Πρωθυπουργός δεν δίνει συνεντεύξεις παρά μόνο σε προστατευμένο περιβάλλον και διαγγέλματα, με προκάτε ερωτήσεις, αποφεύγοντας κάθε λογοδοσία. Αυτό δεν είναι εικόνα ευρωπαϊκής δημοκρατίας, αλλά είναι εικόνα ενός καθεστώτος που φοβάται την αλήθεια. Και αν ο έλεγχος των μέσων μαζικής ενημέρωσης ήταν το πρώτο βήμα, το σκάνδαλο των υποκλοπών ήταν η ταφόπλακα του κράτους δικαίου. Το Predator Gate δεν είναι απλώς ένα σκάνδαλο. Είναι η μεγαλύτερη θεσμική εκτροπή της μεταπολίτευσης. Αποκαλύφθηκε ότι η ΕΥΠ, η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, υπό την άμεση εποπτεία του Κυριάκου Μητσοτάκη, παρακολουθούσε τον αρχηγό του Πασόκ, Νίκο Ανδρουλάκη, και τον δημοσιογράφο Θανάση Κουκάκη. Αργότερα μάθαμε ότι η λίστα αυτή ήταν ατελείωτη. Υπουργοί της ίδιας της κυβέρνησης, όπως ο Κωστής Χατζηδάκης, η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων, επιχειρηματίες, και δεν συμμαζεύεται. Η άμυνα του Πρωθυπουργού σε όλο αυτό ήταν δεν ήξερα. Ένας πρωθυπουργός που καφιέται ότι ελέγχει τα πάντα, επιτελικό κράτος, δήλωσε άγνοια για το τι έκανε η υπηρεσία που υπαγόταν απευθείας σε αυτόν. Αν δεν ήξερε, ήταν επικίνδυνα ανεπαρκής. Αν ήξερε, είναι επικίνδυνα αυταρχικός. Αλλά το χειρότερο δεν ήταν η παρακολούθηση, ήταν η συγκάλυψη. Η κυβέρνηση επικαλέστηκε το απόρριτο για να φημώσει την Επιτροπή της Βουλής. Επιτέθηκε με σφοδρότητα στον πρόεδρο της ΑΔΑΕ, τον κύριο Ράμο, επειδή τόλμησε να κάνει τη δουλειά του και να ελέγξει την ΕΥΠ. Άλλαξαν τη σύνθεση της αρχής για να μπλοκάρουν τους ελέγχους. Το μήνυμα ήταν σαφές. Κανείς δεν μπορεί να ελέγξει την εξουσία του Μαξίμου του Κυριάκου Μητσοτάκη. Και την ώρα που η δημοκρατία υποχωρούσε, κάποιοι πλούτιζαν. Η περίοδος της διακυβέρνησης Μητσοτάκη χαρακτηρίζεται από ένα πρωτοφανές πάρτι απευθείας αναθέσεων. Με πρόσχημα την πανδημία και τις έκτακτες ανάγκες, δισεκατομμύρια ευρώ δημοσίου χρήματος δόθηκαν χωρίς διαγωνισμούς σε φίλους και κομματικά στελέχη. Θα σας δώσω ένα πολύ μικρό παράδειγμα. Θυμηθείτε την περίπτωση του βουλευτή Πάτσι, που αγόραζε κόκκινα δάνεια πολιτών κοψοχρονιά, ενώ έπαιρνε δουλίτσες από τα ΕΛΤΑ. Θυμηθείτε την άλλη, πώς τη λέγανε, τα σκόιλ ελικικού με τη διεκπαίδευση.
δεν ήταν μεμονωμένα περιστατικά. Ήταν η μέθοδος. Ενώ ο μέσος πολίτης ανοίγει το πορτοφόλι του, ψάχνει στις τσέπες του και μετράει το ευρώ για να πάει στο σούπερ μάρκετ, δημιουργήθηκε μια νέα τάξη νεόπλουτων κρατικοδίαιτων επιχειρηματιών γύρω από την κυβέρνηση. Η διαφθορά δεν αντιμετωπίστηκε, νομιμοποιήθηκε μέσα σε αυτά τα παραθυράκια και φωτογραφικές διατάξεις. Ενώ υποθέσεις όπως αυτή της Νοβάρτης βαφτίστηκαν σκευωρίες για να ξεπληθούν οι πιθανές ευθύνες πολιτικών προσώπων. Όλα αυτά που ανέφερα, η αλαζονία, η ανικανότητα, η αδιαφάνεια κορυφώθηκαν το βράδυ της 28ης Φεβρουαρίου του 2023 στα Τέμπη. 57 άνθρωποι και μέσα νεαρά παιδιά φοιτητές δολοφονήθηκαν επειδή το επιτελικό κράτος δεν ήταν ικανό να εγκαταστήσει μια τηλεδιοίκηση που είχε πληρωθεί ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. 4 φορές. Η αντίδραση του Κυριάκου Μητσοτάκη ήταν αποκαλυπτική του χαρακτήρα του. Πριν καν στεγνώσει το αίμα, μίλησε για τραγικό ανθρώπινο λάθος. Προσπάθησε να φορτώσει όλη την ευθύνη σε έναν άνθρωπο, στο σταθμάρχη, βγάζοντας από το κάδρο την πολιτική ηγεσία και τον Κώστα Καραμανλή, τον οποίο μάλιστα το κόμμα του Κυριάκου Μητσοτάκη του ξαναπρότεινε να γίνει βουλευτής λίγους μήνες μετά. Και μια μικρή παύση, γιατί θέλω να σας μιλήσω για την μεγάλη ύβρις. Το μπάζωμα του χώρου του δυστυχήματος μέσα σε λίγα 24 ώρα, εξαφανίζοντας κάθε πιθανό στοιχείο. Η Εξεταστική Επιτροπή στη Βουλή, που μετατράπηκε σε παροδία, σε τσίρκο, αποκλείοντας κρίσιμους μάρτυρες. Η αίσθηση ότι για αυτή την κυβέρνηση η ανθρώπινη ζωή είναι λιγότερο σημαντική από το πολιτικό κόστος είναι ορατή. Τα Τέμπη δεν ξεχάστηκαν και δεν θα ξεχαστούν, γιατί απέδειξαν ότι το κράτος του Μητσοτάκη είναι εχθρικό προς τον πολίτη. Και φτάνουμε με όλα αυτά στο σήμερα. Η κυβέρνηση πανηγυρίζει για την επενδυτική βαθμίδα. Αλλά ποιον αφορά αυτή η ανάπτυξη? Εσένα? Εμένα? Μήπως εσένα? Η Ελλάδα του Μητσοτάκη είναι η χώρα της ακρίβειας των καρτέλ στην ενέργεια και στα τρόφιμα που κερδοσκοπούν ανενόχλητα. Είναι η χώρα που οι νέοι δεν μπορούν να νοικιάσουν σπίτι, είτε των χαμηλών μισθών, λόγω του Airbnb, της Golden Visa, μιας πολιτικής που ξεπουλάει τη γη μας σε ξένους πλούσιους, τη γη των Ελλήνων, για να δείχνουν οι αριθμοί ανάπτυξη. Η απάντηση του Μητσοτάκη στη φτωχοποίηση του Έλληνα είναι τα επιδόματα pass. Fuel pass, market pass, youth pass και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο pass θα βγάλουν στην πορεία. Μετέτρεψε τους πολίτες, τους Έλληνες, σε επέτες, σε ζητιάνους που περιμένουν το κουπόνι για να βγάλουν το μήνα. Αντί να αυξήσει ουσιαστικά μισθούς και συντάξεις,
και να χτυπήσει την εσχροκέρδεια, να χαμηλώσει το ΦΠΑ, δεν υπάς. Αυτός είναι ο νεοφιλελευθερισμός του Μητσοτάκη. Κέρδη για τους λίγους, κουπόνια για τους πολλούς. Κοιτάζοντας τώρα πίσω όλη την πορεία του Κυριάκου Μητσοτάκη, βλέπουμε ότι δεν είναι η ιστορία μιας επιτυχίας. Είναι η ιστορία μιας μεγάλης χαμένης ευκαιρίας και μιας επικίνδυνης οπισθοδρόμησης. Υποσχέθηκε θεσμούς και έφερε υποκλοπές. Υποσχέθηκε ασφάλεια και έφερε τα τέμπη, και να μην ξεχνάμε, γιατί εμείς οι Έλληνες έχουμε αυτό το πρόβλημα, ξεχνάμε εύκολα, τα τέμπη και τις ανεξέλεκτες πυρκαγιές. Υποσχέθηκε ευημερία και έφερε μια κοινωνία δύο ταχυτήτων. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης κυβερνά με την αλαζονία του ανθρώπου που πιστεύει ότι είναι ανέγκυχτος, προστατευόμενος από ένα σύστημα μηντιακής ασυλίας. Όμως η πραγματικότητα είναι πεισματάρα και τα σκάνδαλα, όσο κι αν θαυτούν, όσο κι αν μπαζωθούν, αφήνουν το ίχνος τους στην ιστορία. Και το ερώτημα είναι, πόσο ακόμη ο Έλληνας θα ανέχεται αυτή τη κανονικότητα παρακμής. Τώρα ξέρω ότι σας στεναχώρησα πολλούς από εσάς. Ξέρω ότι θα με θάψετε εδώ κάτω, θα γράψετε οτιδήποτε, τρόλ, ξετρόλ, θα ακούσω τα πάντα. Αλλά σας είπα, εδώ δεν πρόκειται να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και να ωρεοποιούμε καταστάσεις. Θα λέμε την αλήθεια, αν σας αρέσει. Λοιπόν, αν βρήκατε αυτή την ανάλυση χρήσιμη, κάντε like, και επειδή έρχονται κι άλλα βίντεο εννοώ, κάντε εγγραφή στο κανάλι. Γράψτε στα σχόλια, θα ήταν πολύ ωραίο να διαβάσω τα σχόλια σας. Ποιο θεωρείτε εσείς το μεγαλύτερο σφάλμα της κυβέρνησης Μητσοτάκη? Καλή μας όρεξη και τα λέμε στο επόμενο.